29 Ιανουαρίου 1937. Το Σύμφωνο Φιλίας του Βελιγραδίου μεταξύ της Ιουγκοσλαβίας και της Βουλγαρίας. Η συμφωνία αυτή ήταν μυστική και περιείχε ένα μόνο άρθρο. Οι δύο χώρες διακήρυξαν τη μεταξύ τους αδιατάραχτη, ειλικρινή και αιώνια φιλία τους. Παρά το λιτό της περιεχόμενο, η συμφωνία αυτή είχε ιδιαίτερη σημασία, αφού με αυτόν τον τρόπο η Ιουγκοσλαβία ακύρωνε μία σειρά παλαιότερων συμφωνιών με την Κοινωνία των Εθνών, τον Πρόδρομο Οργανισμό των Ηνωμένων Εθνών, καθώς και με τις υπόλοιπες βαλκανικές χώρες. Ειδικότερα, η Ιουγκοσλαβία είχε συνυπογράψει με την Ελλάδα, την Τουρκία και τη Ρουμανία το Βαλκανικό Σύμφωνο των Αθηνών πριν από 3 χρόνια, το Φεβρουάριο του 1934, σύμφωνα με το οποίο όλα τα συμβαλόμενα μέρη δεσμεύονταν να συνεννοούνται μεταξύ τους για τις πολιτικές τους, όταν αυτές αφορούσαν τρίτους. Όσον αφορά τις σχέσεις της Ιουγκοσλαβίας με την Κοινωνία των Εθνών, αυτή παραβίαζε το σχετικό πρωτόκολλο της Γενέβης του 1924 και των Συμφωνιών του Λοκάρνο του 1925 περί ειρηνικού κανονισμού των διαφορών των Βαλκανικών κρατών και περί αμοιβαίας αρρωγής σε περίπτωση επίθεσης άλλης βαλκανικής δύναμης, είτε της Αλβανίας ή της Βουλγαρίας που δεν είχαν υπογράψει τις παραπάνω συμφωνίες. Οι παραπάνω συμφωνίες επιβεβαιώθηκαν, επικαιροποιήθηκαν και εμπλουτίστηκαν με μία σειρά νέων διπλωματικών επαφών, όπως τη Συνθήκη του Λονδίνου το 1933, το Καταστατικό της Άγκυρας το 1934, τη Σύμβαση του Βουκουρεστίου το 1936 και άλλα, που όλα αυτά η κυβέρνηση του Βελιγραδίου ακύρωσε εμέσως με το Σύμφωνο Φιλίας του 1937, αφού η Βουλγαρία δεν συμμετείχε σε αυτά. Ο λόγος που η Βουλγαρία δεν συμμετείχε στις παραπάνω συμφωνίες με τα υπόλοιπα βαλκανικά κράτη ήταν γιατί δεν είχε αποποιηθεί την επιθετική εξωτερική πολιτική της εναντίον των γειτόνων της. Έτσι, το Σύμφωνο Φιλίας του 1937 μετέτρεπε ουσιαστικά τη Ιουγκοσλαβία σε σύμμαχο της Βουλγαρίας, υιοθετώντας την επιθετική πολιτική της τελευταίας. Θα πρέπει να σημειωθεί ότι πριν από 2 χρόνια, η Ιουγκοσλαβία είχε υπογράψει ευρείας κλίμακας εμπορικές συμφωνίες με την εθνικοσοσιαλιστική Γερμανία. Από το 1935 το σύνολο σχεδόν της ιουγκοσλαβικής παραγωγής βοξίτη, χαλκού και μαγκανίου εξαγόταν στη Γερμανία, ενώ η τελευταία ήταν ο σχεδόν αποκλειστικός προμηθευτής καταναλωτικών αγαθών της Ιουγκοσλαβίας. Επιπλέον, σχετικά με τις Ιουγκοσλαβοβουλγαρικές μυστικές συμφωνίες, ο Σέρβος πρωθυπουργός Μίλαν Στογιαντίνοβιτς με τον Βούλγαρο ομόλογο του Γκιόργι Κιουζεβάνοφ είχαν συμφωνήσει, μεταξύ άλλων, τα εξής: η Βουλγαρία παραιτείται από κάθε διεκδίκησή της από τη Ιουγκοσλαβική Μακεδονία και η Ιουγκοσλαβία θα υποστήριζε κάθε βουλγαρική αξίωση επί της Ελλάδας. Μάλιστα, οι δύο πρωθυπουργοί προχώρησαν και στο διαμοιρασμό των 2 μεγάλων πόλεων της Βόρειας Ελλάδας, συμφωνώντας η Αλεξανδρούπολη να προσαρτηθεί στη Βουλγαρία και η Θεσσαλονίκη στη Ιουγκοσλαβία. 2 εβδομάδες μετά από την υπογραφή του μυστικού Ιουγκοσλαβοβουλγαρικού Συμφώνου Φιλίας, όταν συνεδρίασε το μόνιμο Συμβούλιο της Βαλκανικής Συνεννόησης στην Αθήνα, ο Σέρβος πρωθυπουργός διαβεβαίωσε τα υπόλοιπα μέλη ότι η συμμαχία δεν κινδύνευε και πως η Βουλγαρία ήταν πρόθυμη να υπογράψει παρόμοιες συμφωνίες με τις υπόλοιπες βαλκανικές κυβερνήσεις. Τέλος, το Ιουγκοσλαβοβουλγαρικό Σύμφωνο Φιλίας είχε μία ακόμα προέκταση. Η σύζυγος του βασιλιά Μπόρις του Τρίτου της Βουλγαρίας, η Ιωάννα της Σαβοίας, ήταν κόρη του βασιλιά Βιτόριο Εμμανουέλ του Τρίτου της Ιταλίας. Επομένως, αφού η Βουλγαρία διατηρούσε στενές και καλές σχέσεις με την Ιταλία, η Ιουγκοσλαβία θα είχε ένα σημαντικό έρισμα στην Ιταλία. Ο λόγος που το Βελιγράδι προσέβλεπε σε μία υποστήριξη από τη Ρώμη ήταν η δράση της εθνικιστικής οργάνωσης Ούστασε που δρούσε στην Κροατία. Η Ούστασε υποστηριζόταν από τη φασιστική κυβέρνηση της Ρώμης, επομένως μία Ιουγκοσλαβο-Ιταλική προσέγγιση ίσως να περιόριζε τη δράση της Ούστασε. Γενικότερα, οι Κροάτες ζητούσαν τη δημιουργία μιας ομοσπονδίας με τα υπόλοιπα ιουγκοσλαβικά κρατήδια, ενώ οι εθνικιστές Κροάτες της Ούστασε επεδίωκαν τη δημιουργία ενός ανεξάρτητου κροατικού κράτους υπό την προστασία της φασιστικής Ιταλίας και της εθνικοσοσιαλιστικής Γερμανίας. Πράγματι, οι προσδοκίες της ιουγκοσλαβικής κυβέρνησης βρήκαν απήχηση 2 μήνες αργότερα με την υπογραφή της Συνθήκης Φιλίας με την Ιταλία τον Μάρτιο του 1937. Με αυτό, το Βελιγράδι πρόδωσε για μία ακόμα φορά τη Βαλκανική Συνεννόηση για ειρήνη και συμμαχία.